τσακώσατε. Λίγο πρωτού φύγεις από τη Φλόρινα, θα ήθελα να μου πεις τρία πράγματα. Καταρχήν, πόσο εύκολο είναι να προσαρμοστείς στη Μαδρίτη. Σε άλλους ρυθμούς, άλλο τόπο, μακριά από τη χώρα. Ναι, κοίταξε, δεν είναι εύκολο τόσο, αλλά είναι αρκετά ενδιαφέρον. Μου αρέσει η Μαδρίτη, την είχα επισκεφτεί και πέρσι. Σ' αρέσει και το Φλαμέγκο. Ναι, δηλαδή ήταν πολύ καρμικό όλο αυτό που συνέβη πέρσι, που πήγα, ας πούμε, για να δω κάποιες χορεύτερες και όλα αυτά. Είναι πολύ όμορφη η Μαδρίτη. Έχει φοβερό πράσινο, υπέροχους δρόμους, οι άνθρωποι είναι πολύ φιλικοί και σου δίνει μια αίσθηση ότι συνεχίζει και στην Ελλάδα. Δηλαδή, πολλές φορές ακούω, μιλάνε γύρω μου ισπανικά και νομίζω ότι ακούω ελληνικά και μετά συνειδητοποιώ ότι είναι Ισπανοί. Είναι πολύ ωραία, είναι ωραία. Εντάξει. Ο Ντέμς είναι το ίδιο με σένα, έχει την ίδια αίσθηση. Είναι πιο προσαρμοστικός από μένα. Εντάξει, εκείνος έχει μπει και σε ρυθμούς δουλειάς κανονικά, ενώ εγώ δεν. Του λείπει η ΑΕΚ, φαντάζομαι. Η ΑΕΚ είναι παντοτινή αγάπη, δεν αλλάζει αυτό. Εννοείται. Εννοείται και χαίρομαι πάρα πολύ για την επιτυχία τη χθεσινή. Δηλαδή, αν δεν είχα τη συναυλία, σίγουρα θα ήμουν στο γήπεδο κι εγώ χθες. Θα ήθελα πάρα πολύ αυτή την πρόκριση. Χαίρομαι πολύ για την ΑΕΚ. Πάρα πολύ. Μετά να πάμε στην εγκυμοσύνη σου. Έλα. Πάμε και στην αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση. Τρίτη, πέμπτη, πες τώρα. Δεν ξέρω αν έχετε συζητήσει καθόλου με τον Ντέμι, αν θέλει αγοράκι, κοριτσάκι. Τι θέλεις εσύ. Ο πατέρας θέλει κορίτσι. Εγώ νομίζω θα αναγόρι, θα δείξει. Γερό να είναι που λένε σε αυτές τις στιγμές. Πώς χορεύεις και πώς τραγουδάς τόσες ώρες. Εννοώ με την εγκυμοσύνη. Ναι, κοίταξε, είμαι πολύ πιο επιφυλακτική. Δεν μπορώ να πω ότι έχω την ενέργεια που είχα παλιότερα πάνω σκηνή. Και να θέλω δεν μπορώ. Είμαι περιορισμένη, αλλά προσπαθώ να τα κάνω όλα λίγο πολύ χαλαρά. Νομίζω ότι ο κόσμος δείχνει κατανόηση. Σημαντικό είναι που περνάω τόσο καλά. Χάρηκα πάρα πολύ με τη χθεσινή βραδιά. Ήταν απίστευτο σε αυτόν τον κόσμο. Τον έχω ξαναδεί. Ναι, μου είπαν σήμερα ότι η αστυνομία είπε ότι είχε 18.000 άτομα. Ένα ασύλληπτο δηλαδή. Ήταν τέλεια. Και παρόλο το κρύο, έτσι, γιατί είχε πάρα πολύ κρύο. Και τελευταία ερώτηση, να μην σε κουράζω. Ήθελα να σε ρωτήσω αν θα σε πειράζει που θα γίνει στη Μαδρίτη. Κοίταξε να δεις, αλλά έχεις κοντά σου ανθρώπους δικούς σου, δεν ξέρω, θα έρθουν εκεί, δεν ξέρω. Ναι, σίγουρα θα έρθουν η οικογένειά μας, δηλαδή θα είναι εκεί οι οικογένειές μας, αυτό είναι σίγουρο και κάποιοι φίλοι θα μας επισκεφτούν. Έχω μάθει ότι έχουν πολύ καλούς γιατρούς και εκεί. Υπάρχει γυναικολόγος που παρακολουθεί εκεί. Τώρα σε αυτό το ταξίδι θα κάνω το πρώτο ραντεβού, αλλά έχω και το γιατρό μου εδώ, νομίζω ότι θα πάνε όλα καλά, ξέρω εγώ, ο Θεός να βάλει το χέρι του.